Άκου. Η λέξη αναψυχή σίγουρα σημαίνει ξεκούραση, σημαίνει ανύψωση της ψυχής στη νεοελληνική. Όμως η ετυμολογία της λέξης, το δεύτερο συνθετικό το ψύχο, έχει να κάνει με το ψύχος, με την ψυχραιμία ίσως, όταν το αίμα κουλάρει. Είναι η δροσερή αναπνοή. Είναι η στιγμή που παίρνεις το χώρο για να πάρεις μια αναπνοή δροσερή. Άρα δεν είναι απλώς ξεκούραση, δεν είναι απλώς διασκέδαση αναψυχή. Είναι ένα εσωτερικό ανέβασμα. Εσύ, πόσο συχνά κάνεις πράγματα με σκοπό την αναψυχή υπό αυτή την έννοια? Σε ένα κόσμο που τρέχουμε και δεν προλαβαίνουμε, που έχουμε ευθύνες, προγράμματα, κοινωνικές υποχρεώσεις, συχνά στερούμαστε αυτή την αναψυχή, τη δροσερή αναπνοή. Αναψυχή, μια και είμαστε σε αυτή την περίοδο, δεν είναι να πας διακοπές και να ξεφαντώσεις με φαγητό και ποτό για να επιστρέψεις και να πεις να μπω σε σειρά. Μπες σε σειρά στις διακοπές σου. Πάρε χώρο να αναπνεύσεις. Ξεκουράσου. Αναψυχή τελικά σημαίνει να επιστρέφεις πραγματικά με το κενό που δημιουργείς στον εαυτό σου μέσα. Να επιστρέφεις στον ρυθμό σου, το βιολογικό σου ρυθμό, στις αξίες που δίνουν νόημα στη ζωή σου. Στοχάσου. Τι είναι αυτό που ξέρεις πως θα σου προσφέρει ανάταση σε βαθύ ψυχικό επίπεδο και έχεις καιρό να το απολαύσεις λόγω προγράμματος, προτεραιοτήτων, βιασύνης. Τώρα, καθώς βλέπεις αυτό το βίντεο, αναγνώρισε πόσο σημαντικό είναι αυτό για σένα. Αναγνώρισε με ποιον τρόπο προσθέτει αξία στη ζωή σου η αναψυχή όπως την περιγράφω. Προγραμμάτισέ το. Δώσε του υπόσταση όπως δίνεις σε κάθε άλλη προτεραιότητα. Γράψε στα σχόλια. Τι είναι αυτό που θα κάνεις για να προσφέρεις στον εαυτό σου αναψυχή. Κάποιοι άνθρωποι που βλέπουν τώρα το βίντεο ίσως να μην μπορούν να επιλέξουν κάτι και το δικό σου σχόλιο, μήνυμα, ίσως τους ξεμπλοκάρει. Να σε καλά. Άκου. Η λέξη αναψυχή σίγουρα σημαίνει ξεκούραση, σημαίνει ανύψωση της ψυχής στη νεοελληνική. Όμως η ετυμολογία της λέξης, το δεύτερο συνθετικό το ψύχο, έχει να κάνει με το ψύχος, με την ψυχραιμία ίσως, όταν το αίμα κουλάρει. Είναι η δροσερή αναπνοή. Είναι η στιγμή που παίρνεις το χώρο για να πάρεις μια αναπνοή δροσερή. Άρα δεν είναι απλώς ξεκούραση, δεν είναι απλώς διασκέδαση αναψυχή. Είναι ένα εσωτερικό ανέβασμα. Εσύ, πόσο συχνά κάνεις πράγματα με σκοπό την αναψυχή υπό αυτή την έννοια? Σε ένα κόσμο που τρέχουμε και δεν προλαβαίνουμε,